Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί και αδελφές, η ειρήνη και η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να είναι μαζί σας. Σήμερα θα ήθελα να μοιραστούμε μαζί σας ένα μήνυμα από τον γέροντα ασκητή του αόρατου Σπηλαίου, ο οποίος μίλησε για τη μεγάλη προσοχή που πρέπει να δώσουμε στο Πάσχα που έρχεται. Σε αυτό το μήνυμα αποκάλυψε ότι θα υπάρξουν γεγονότα που θα ακολουθήσουν το σχέδιο του Θεού και των Αγίων, άλλα από τα οποία θα είναι καλά και άλλα θα είναι καταστροφικά. Σύμφωνα με τις Γραφές, ο Ιησούς προείπε αυτά τα γεγονότα κατά τη διάρκεια της επίγειας διακονίας Του. Προειδοποίησε τους μαθητές Του ότι πολλοί θα έρθουν στο όνομά Του, ισχυριζόμενοι ότι είναι ο Χριστός και θα εξαπατήσουν πολλούς. Πρέπει λοιπόν να είμαστε σε εγρήγορση και διορατικότητα, να μην επηρεαζόμαστε εύκολα από ψευδείς διδασκαλίες. Γι' αυτό, αδελφοί και αδελφές, το πέρασμα του χρόνου μας αποκαλύπτει συχνά την εξέλιξη του σχεδίου του Θεού, συνυφασμένο με τη μεσιτεία των Αγίων. Στη Θεία Σοφία τους καθοδηγούν και διαμορφώνουν την πορεία των γεγονότων, τόσο για τη βελτίωση όσο και για τη δοκιμή της πίστης μας. Όπως εμείς πλησιάζοντας αυτή την ιερή εποχή, πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση και διορατικότητα στο πνευματικό μας ταξίδι. Επιπλέον, ο Κύριος μίλησε για πολέμους και φήμες πολέμων, έθνος που ξεσηκώνεται εναντίον έθνους και βασιλεία εναντίον βασιλείου. Θα υπάρξουν σεισμοί σε διάφορα μέρη, λοιμοί και επιδημίες. Αυτά τα γεγονότα, αν και καταστροφικά στη φύση τους, είναι μέρος των σημείων που θα προηγηθούν της έλευσης του Υιού του ανθρώπου. Εν μέσω αυτών των δύσκολων καιρών, ο Ιησούς διαβεβαίωσε τους μαθητές Του ότι θα ήταν μαζί τους. Υποσχέθηκε να τους δώσει δύναμη και σοφία, ακόμη και μπροστά σε διώξεις και αντιξοότητες. Μπορούμε επίσης να βρούμε παρηγοριά, γνωρίζοντας ότι ο Κύριος είναι πάντα μαζί μας, καθοδηγώντας μας σε κάθε καταιγίδα που συναντάμε. Καθώς προσδοκούμε τα γεγονότα μέχρι ή μετά το Πάσχα, ας ανταποκριθούμε με ακλόνητη πίστη, ένθερμη προσευχή και διάκριση. Ήθε να εμπιστευόμαστε στην πρόνοια του Θεού, αναζητώντας την καθοδήγηση και την προστασία Του τόσο σε ευνοϊκές όσο και σε δύσκολες συνθήκες. Ας βασιστούμε στη δύναμη της προσευχής, αναζητώντας τις μεσιτείες των Αγίων και καλλιεργώντας ένα πνεύμα διάκρισης μέσω της μελέτης της Γραφής και της καθοδήγησης από έμπιστους πνευματικούς ηγέτες. Ας μην μας αποθαρρύνει το άγνωστο ή ας μην μας συντρίβει οι προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας. Αντίθετα, ας αγκυροβολούμε στην προσευχή, την νηστεία και την ακλόνητη εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού. Με σταθερότητα και ταπείνωση θα πορευόμαστε σε αυτά τα γεγονότα, προσκολλημένοι στην ελπίδα και τη διαβεβαίωση ότι η πίστη μας στον Χριστό θα μας στηρίξει σε όλες τις δοκιμασίες. Ήθε να γεμίσουμε με πίστη, ελπίδα και αγάπη, καθώς ταξιδεύουμε σε αυτούς τους καιρούς. Και η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να είναι μαζί μας. Αμήν.